Καλή σας μέρα, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας δίνετε το βήμα. Δεν είναι αυτονόητο πλέον. Για μας είναι αυτονόητο, αλλά το ακούμε αυτό που λέτε. Δυστυχώς λοιπόν η κυβέρνηση μας δίνει περισσότερα αιτήματα από ότι όταν ξεκινήσαμε να πάρουμε την απόφαση. Παραδείγματος χάρη έχουμε 4-5 αιτήματα για το υγειονομικού ενδιαφέροντος και η κυβέρνηση αποφάσισε στον προϋπολογισμό να κατεβάσει κατά 600 εκατομμύρια τις υγειονομικές δαπάνες ή μειώνει κατά 2 δις τα ασφαλιστικά ταμεία. Ή χθες βγήκε η έκθεση Πισαρίδη που μιλάει ουσιαστικά κάτι καινούριο, ότι ο κατώτατος μισθός θα διαμορφώνεται από μια επιτροπή εμπειρογνωμόνων και σοφών. Άρα μας δίνεται δυνατότητα και τα αιτήματά μας δυστυχώς γίνονται πιο επίκαιρα και πιο αναγκαία. Εμείς επίσης ζητούμε αυτό που είχε γίνει στο πρώτο lockdown, το είχε κάνει η κυβέρνηση, οι απολύσεις που έγιναν 1, 2, 3 μέρες πριν τα lockdown σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη να πάρθουν πίσω, γιατί πραγματικά είχαμε εκατοντάδες απολύσεις τις τελευταίες 2 μέρες. Το είχε κάνει στο πρώτο κύμα η κυβέρνηση, θεωρούμε ότι και τώρα πρέπει να το κοιτάξει σοβαρά. Επίσης ένα νομοσχέδιο που ψηφίζεται σήμερα αύριο που μειώνει τις εισφορές στον ΟΑΕΔ και τον κοινωνικό μισθό, ό,τι απορρέει από τον ΟΑΕΔ, κατά 1/3. Είναι μεγάλο πρόβλημα και κυρίως καταλήγει στα λαϊκά στρώματα και στις φτωχές οικογένειες, διάφορες παροχές από τον ΟΑΕΔ, και όταν η χρηματοδότησή του πάει στο 1/3 καταλαβαίνετε τι προβλήματα παρουσιάζονται. Τέλος, επειδή έχουμε κατηγορηθεί από την κυβέρνηση για το νομοσχέδιο που δεν έχει κατατεθεί ακόμα, εμείς η προσπάθειά μας είναι να μην κατατεθεί, όχι να μην ψηφιστεί. Παρ' όλα αυτά ο κύριος Υπουργός το διαφημίζει διαρκώς, προσθέτει πράγματα και προκαλεί με την κατάργηση του οκταώρου, με την κατάργηση ουσιαστικά της επιθεώρησης εργασίας, με το άνοιγμα ακόμα περισσότερων επιχειρήσεων τις Κυριακές. Οπότε καταλαβαίνετε ότι τα αιτήματα και τα προβλήματα με αυτό το νομοσχέδιο θα είναι τεράστια. Μιλάμε για διατάξεις που μας γυρνάνε ακόμα και 100 χρόνια πίσω. Να τα πάρουμε ένα-ένα, κύριε Πρόεδρε, αν έχετε την καλοσύνη. Βεβαίως. Επειδή αναφέρατε πάρα πολλά αιτήματα, ενδεχομένως να είναι κι άλλα. Για την έκθεση Πισαρίδη που είπατε, καταρχήν δεν είναι κάτι το οποίο έχει ψηφιστεί, είναι κάτι το οποίο δόθηκε στη δημοσιότητα, άρα μπαίνει σε μια διαβούλευση, μπορώ να συμμετέχω κι εγώ με παρατηρήσεις και εσείς ατομικά και τα συνδικάτα και όποιος θελήσει. Άρα αυτό, αν θέλετε ιεραρχικά, έχουμε το χρόνο να το σχολιάσουμε και να κάνουμε όλες τις παρατηρήσεις μας και να το δούμε αν θα έρθει στην τελική του μορφή. Πάμε τώρα στα άλλα τα οποία. Ο Πρωθυπουργός είπε ότι το παίρνουμε σαν οδικό χάρτη, γι' αυτό το λέει. Ναι, ο οδικός χάρτης ενώ. Ανέφερε ότι είναι ο δικός μας χάρτης. Είναι σε διαβούλευση. Αλλά νομίζω ότι ιεραρχικά ακόμα, αν θέλετε, θα προτάξουμε όλοι τα θέματα που αφορούν στην παρούσα φάση και έχουν να κάνουν με το υγειονομικό ενδιαφέρον, με την προστασία όλων μας. Και πρωτίστως των εργαζομένων που μετακινούνται σε καθημερινή βάση. Σωστά. Πολύ ωραία. Εγώ ακούω, ας πούμε, για παράδειγμα, ως πολύ λογικό και πολύ φυσιολογικό και θα έπρεπε ήδη να έχει γίνει το αίτημα των ανθρώπων, ειδικά που είναι στα μέσα μαζικής μεταφοράς, οι επιχειρήσεις στις οποίες απασχολούνται να τους εξασφαλίζουν τα τεστ στα οποία πρέπει να υποβάλλονται. Για την ασφάλειά τους, να νιώθουν οι ίδιοι ασφαλείς και να νιώθουν ασφαλείς και οι επιβάτες. Σωστά. Το ερώτημα που έρχεται και επανέρχεται και θα θέλαμε λίγο το επιχείρημά σας αυτό είναι ότι ακριβώς επειδή μιλάμε για την υγεία όλων μας, αν η συγκυρία αυτών των κινητοποιήσεων είναι κατάλληλη, ούτως ώστε να μην χαθεί και το κεντρικό μήνυμα του αγώνα σας. Αυτό ακριβώς εμείς, γι' αυτό είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί σε όλες τις ανακοινώσεις μας και σε όλες τις πρωτοβουλίες. Εμείς καλούμε, όπως γίνεται σε απεργία, η απεργία είναι δικαίωμα, δεν έχει καταργηθεί ευτυχώς ακόμα. Γίνονται απεργίες στην Ιταλία, στην Γαλλία αυτή τη στιγμή, αυτές τις μέρες. Εμείς καλούμε λοιπόν τους συναδέλφους μας να απεργήσουν, να μείνουν σπίτι, να σταματήσουν τα πληκτρολόγια και να στείλουν ένα μήνυμα στην κυβέρνηση για όλα αυτά. Ταυτόχρονα, επειδή σεβόμαστε και επειδή έχετε απόλυτο δίκιο, δεν πρέπει να μεταφερθεί κουβέντα σε υγειονομικές συζητήσεις και αν πρέπει να συνοστιζόμαστε ή όχι. Εμείς γι' αυτό λοιπόν δεν καλούμε σε απεργιακή συγκέντρωση. Βεβαίως κάθε παράταξη, κάθε σωματείο έχει δικαίωμα να αντιδράσει και να διεκδικήσει όπως αυτό θεωρεί καλύτερο. Εμείς όμως επίσημα ως εργατικό κέντρο δεν καλούμε σε συγκέντρωση.
Για ακριβώς να μην μετατοπιστεί η κουβέντα και συζητιέται αυτό το θέμα, ενώ υπάρχουν πολύ σοβαρά αιτήματα για αυτή την απεργία. Κύριε Μιλωνά, θέλετε λίγο να μας σχολιάσετε. Να μας σχολιάσετε λίγο, συγγνώμη. Θα κάνουμε συμβολικές διαμαρτυρίες στα Υπουργεία Εργασίας, στα Υπουργεία Υγείας και σε κάποια νοσοκομεία, έτσι συμβολικά, με πολύ λίγα άτομα. Αλλά όσον αφορά για τα μέσα μεταφοράς, επειδή ακριβώς έχουμε την ευθύνη και τη συναίσθηση για το τι γίνεται όλοι μας, δηλαδή το Εργατικό Κέντρο έχει πάρει μέτρα για τους εργαζόμενους του ένα μήνα πριν γίνει το lockdown, άρα είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί για όλα αυτά που συμβαίνουν, είναι πρωτόγνωρα. Κατά τα άλλα όμως πρέπει να καταλάβει η κυβέρνηση ότι δεν μπορεί να εκμεταλλεύεται αυτή την πανδημία ως ευκαιρία. Μάλιστα. Θέλω λίγο να μου περιγράψει την εικόνα που επικρατεί πλέον στην Αθήνα από την πανδημία. Πόσο θεωρείτε ότι έχει πληγεί και ο εμπορικός κόσμος, πόσο θεωρείτε ότι έχει πληγεί η κοινωνία όλο αυτό το διάστημα? Πραγματικά τις συνέπειες θα τις δούμε. Ήδη είχαμε μεγάλες τεράστιες συνέπειες από το πρώτο κύμα. Φανταστείτε στο δεύτερο. Πάρα πολλές μικρομεσαίες επιχειρήσεις ίσως δεν καταφέρουν να ανοίξουν. Εμείς καταλαβαίνουμε και το πρόβλημα των μικρών επιχειρήσεων που ουσιαστικά πλήττονται πάρα πολύ άσχημα από όλο αυτό. Έχουμε ήδη πάρα πολλές απολύσεις και δυστυχώς δεν θα μπορέσουμε εύκολα να βγούμε οικονομικά από αυτό που μας συνέβη και από αυτό που συμβαίνει τώρα. Γι' αυτό λοιπόν σε αυτή την προσπάθεια, όπως είχαμε πει και το προηγούμενο διάστημα, η αντίδρασή μας είναι να ενισχύσουμε το μισθό των εργαζομένων, γιατί αυτό θα φέρνει και κατανάλωση, αυτό θα στηρίξει και τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και θα τους δώσει όθηση. Αν ξαναπάμε στο μοντέλο της δεκαετίας που μειώνουμε μισθούς, μειώνουμε τη δυνατότητα της οικογένειας για κατανάλωση και για επιβίωση, τόσο πιο βαθιά θα πηγαίνει η ύφεση. Αυτή είναι η προσωπική μας άποψη και νομίζω ότι έχει αποδειχτεί στην πορεία των χρόνων. Κύριε Μιλωνά, να δείτε λίγο το θέμα των μέσων μαζικής μεταφοράς αύριο. Γιατί ξέρετε καλά ότι ο άνθρωπος αυτός ο οποίος μπαίνει στο λεωφορείο να πάει στη δουλειά του είναι ο μεροκαματιάρης, είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει ανάγκη να μετακινηθεί, δεν έχει τη δυνατότητα ούτε να πάρει ένα ταξί ούτε να πάρει ένα αυτοκίνητο να πάει. Και αυτός ο άνθρωπος αύριο θα ταλαιπωρηθεί και θα κινδυνεύσει παραπάνω. Θέλω να το δείτε πραγματικά. Εμείς σεβόμαστε και καταλαβαίνουμε τον αγώνα σας, αλλά θέλω και αυτό καταλαβαίνετε κι εσείς ότι αύριο θα ταλαιπωρηθεί κόσμος. Εντάξει, καταλαβαίνω. Λοιπόν, καλή δύναμη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Γεια σας.